Γεια σας παιδιά. Κάνουμε άλλο ένα βίντεο σχετικά με τα κανάλια που έχουμε φτιάξει κάποιοι φίλοι. Είμαι μαζί με τον Κώστα. Γεια. Γεια σου Κώστα. Έφτιαξε σήμερα ένα πρόσφατο κανάλι. Το Gaz. G-U G-U-Z, το G και το Z κεφαλαία. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο το κάνουμε για να σας πούμε κάποια θέματα για τα κανάλια. Δηλαδή θα κάνουμε κάποια βίντεο let's play, μπορεί όταν φτάσουμε ψηλά σε subscribe να κάνουμε Q&A, να υπάρχουν πολλά άτομα πρώτα. Μπορεί από τώρα βασικά, όχι από τώρα. Μπορεί σε λίγο καιρό ίσως να κάνουμε Q&A. Ναι, μπορεί να κάνουμε μαζί, μπορεί ο καθένας μόνος του, στο κανάλι του. Τέλος πάντων. Games με καλύτερα παιχνίδια, διάφορα πράγματα. Ναι, θα έχουμε διάφορα πράγματα στα κανάλια μας. Ναι. Θα πω για τα κανάλια τους. Παίρνουμε λίγο πρώτα. Και έχω ένα μήνυμα, χέστο. Τέλος πάντων. Με διέκοψες τώρα, περίμενε. Ναι. Θα έχουμε διάφορα παιχνίδια, δηλαδή θα κατεβάζουμε από το Steam, γενικά από το υπολογιστή για να μπορούμε να παίζουμε. Το ξέρω ότι τα πρώτα βίντεο, εντάξει, πάντα τα πρώτα βίντεο δεν είναι τόσο καλά. Αλλά θέλουμε τα subscribe σας για να μπορούμε να συνεχίσουμε. Subscribe, like, views, τα πάντα, ώστε να μπορούμε να συνεχίσουμε με μεγαλύτερα gaming βίντεο. Gaming videos. Το είπα. Ναι, είπες βίντεο. Ναι, τέλος πάντων. Θα έχουμε στο description το κανάλι του Κώστα, το κανάλι του Κομνηνού, το οποίο είναι The Crazy Gamer κάθετος 21, θα το έχουμε στο description, του Παναγιώτη, το The Dark Prince. Όχι, το άλλαξε. Toxic, κάπως έτσι δεν μας είχε πει. Νομίζω ότι το άλλαξε ακόμα, τέλος πάντων θα το έχουμε στο description και αυτό. Παρακαλώ, θέλουμε subscribe, like, γιατί μας βοηθάει. Κάντε και στον Κώστα ένα subscribe και ένα like. Ακόμα έχω μόνο ένα βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Ναι, θα ανεβάζει όμως. Μπορεί να ανεβάζουμε και μαζί. Να παίζουμε το ίδιο παιχνίδι online και τέτοια. Ναι. Και αυτά ήταν παιδιά από μένα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, γεια.